Κοινή είναι η πεποίθηση των μελών της Επιτροπής Οικονομικών για περιορισμό ή και κατάργηση του προνομίου για παραχώρηση αυτοκινήτου σε νυν και πρώην κρατικούς αξιωματούχους. Επίσης, για όσους διατηρήσουν το δικαίωμα, θα προκύψουν, σύμφωνα με τον πρόεδρο της Επιτροπής Νικόλα Παπαδόπουλο, περιορισμοί. Έχουμε ζητήσει από το Τμήμα Ανωτικών Μεταφορών και τις ηλεκτρομηχανολογικές υπηρεσίες του κράτους να μας ετοιμάσουν μία πρόταση, έτσι ώστε με κάποια περιοριστικά κριτήρια που ενδεχομένως να περιλαμβάνουν τον κυβισμό του αυτοκινήτου ή και τις εκπομπές ρήπων κάποιου μοντέλου, να περιοριστεί το κόστος. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης ζητήθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών να καταθέσει νέο ολοκληρωμένο κατάλογο των δικαιούχων, αφού από τον πρώτο κατάλογο με τους 51 δικαιούχους απουσίαζαν τα ονόματα δικαιούχων από την τοπική αυτοδιοίκηση, τους ημικρατικούς οργανισμούς και τα σώματα ασφαλείας. Η ικανοποίηση εξέφρασε ο βουλευτής του κινήματος Γιώργος Περδίκης. Συγκλίνουν προς τη θέση των οικολόγων, που είναι η κατάργηση των πολυτελών αυτοκινήτων ως προνόμιο για τους πρώην και νυν αξιωματούχους. Ξεκινήσαμε αυτή την εκστρατεία πριν λίγες εβδομάδες. Είμαστε μόνοι μας. Ανάμεσα στις εισηγήσεις των κομμάτων υπάρχει και πρόνοια για κατάργηση του δικαιώματος απασχόλησης ιδιαιτέρας γραμματέως που παραχωρείται σε πρώην Προέδρους της Δημοκρατίας και πρώην Προέδρους της Βουλής.